Δεν γίνεται να πέσει το αξίωμα. Άλλη δουλειά του ναύτη και άλλη που κατηλά ναύτη. Όπως νομίζεις, ξέρω. Μα επιτέλους, τι θες από μένα. Ένα αεροπλάνο ή αν δεν έχετε τουλάχιστον ένα γιο του. Οκ, ξένε. Πάρε τώρα αυτό το τσόλι. Μην είσαι τον κούρμετο. Τι μη κάθεσαι με την μπρουτζάρα, θα μη γελιάσεις. Σου πήρα πάνω στον πατέρα που υποβάλλεις το ετοιμάτι. Προς το παλάτι. Ολύβη, συφορά. Ναι. Εγώ λέω. Πάρε αυτή τη χλαμίδα και κάνεις ότι γίνει μια σουφιά. Αρίτη, ξανά, πάρε. Πάρε αυτή τη χλαμίδα και κάλυψε τη γη μου. Ποιος είναι αυτός ο ψηλός, ποιος είναι αυτός ο τύπος. Ναι, για πες μας μαξικά. Μήπως είναι ο ξένος που έχει σβήξει χρόνια για τα καταπτώματά του. Ναι, αυτός είναι ο πατέρα. Είσαι ένα παγό στο νησί μας και νομίζω πως πρέπει... και νομίζω πως πρέπει να το βοηθήσουμε. Του είπα ήδη για το River Party. Καλά, μη πεις πως δεν θα γίνει και γίνουμε ρεζίλοι. Θα σε καλοδεχτούμε, ξένε, και προστιμήσω αύριο το σούρουπο, το αγαλώσουμε γλέτσι στο παλάτι. Έλα τώρα να σε ξαναγείς. Ποιος είσαι, ξένε, και από πού μας έρχεσαι? Είμαι πολεμιστής και στην προσπάθειά μου να φτάσω πίσω στην πατρίδα μου, ένα τροπελέκι χτύπησε το καράβι μου και το έκανε κομμάτια. Κατασκεύασα μια σχεδία που νόμιζε ο βλάκας ότι θα με φτάσει πίσω στην Ιθάκη. Θέλεις να πεις, ξένε, πως... Μη μιλάς τώρα, μιλάω εγώ. Εκεί συνάντησα την αυστικά. Απορώ πότε σε έφερε κατευθείαν στο παλάτι. Θα την κανονίσει αργότερα αυτή. Όχι, δεν έφταιγε γυμναστικά. Εγώ αρνήθηκα από φόβο μη σας προκαλέσω ντροπή και για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Σε συγχαίρω για τη φρονιμάδα σου, ξένε, έχεις υπόσχομαι να σε βοηθήσει να φτάσει στην πατρίδα σου. Τζιμ, πες το άλλη μία αργά, παιδί μου. Σε συγχαίρω για τη φρονιμάδα σου, ξένε, και σου υπόσχομαι να σε βοηθήσω να φτάσει στην πατρίδα σου. Μόνο αυτό. Τίποτα άλλο μας υπόσχεσαι. Νομίζω ήρθε η ώρα να πάμε για ύπνο ευτέρους. Ναι, συμφωνώ. Για πρώτη φορά μαζί σου. Σας καληνυχτίζω, μεγαλειότατε, μεγαλειοτάτη. Πάμε, λες, ξένε. Ετοιμάζομαι να φύγω. Είσαι σήμερα και βάρος. Μα τι λες, ξένε. Εμείς ετοιμάζουμε γεύμα και γλέτη προς τιμή σου. Άρα τι μην γλώθεις, ε. Τσακίσεις φώναξα να δω να τραγουδείς στα χείπη του καλοκαιριού. Ε, δεν σ' αντέχω άλλο πια. Βάλισα. Σύρε κατ' εδώ. Σύρε κατ' εκεί. Άντε, την έχεις πρίξει την κοπέλα. Όλη την ώρα σύρε κατ' εδώ, πάνε κατ' εκεί. Ούτε τα νύχια μου τα προλαβαίνω να φτιάξω. Και τα χάλια! Σκάσε μα! Και παρήγγειλε να δω να τραγουδεί στον Τροϊκό Πόλεμο. Δεν πέφτει καλά, δεν πέφτει καλά. Ρε, πέφτει καλά, έτσι. Πας. Σκάσε μα! Και παρήγγειλε να δω να τραγουδεί στον Τροϊκό Πόλεμο. Πάμε ξανά. Έλα, ρε. Όχι. Εγώ είμαι πολεμιστής. Όταν πολεμούσαμε σε τρία. Ναι, ως έφυγα από την πατρίδα μου. Άφησα πίσω γυναίκα και παιδί. Ο Μενέλας, ο βλάκας μας ξεσήκωσε. Εσύ γιατί κλαις πάλι. Και χθες το έκανε. Ναι, να βγάζει αρήτερα χαρτομάτι να μου κάνει τη συγκινημένη. Έλα, θες κι εσύ. Πίσα την πίσω σου κι εσύ. Ναι, ναι, πάρε και σου πίσω. Να κάνει ναι, τη συγκινημένη. Ναι, ναι. Ζάς και μύδι. Ήχ, τι το κάνω τώρα εγώ αυτό. Έπρεπε να πεις πω πως δίνεξε, καλά τι φόβομαι εγώ. Μετά στο κάνω. Σε μετά λέω εγώ δεν σκολνάει αυτός. Και μετά λες πέρασε πολύ να δώσαμε. Πω, ξεδίνιαξα. Ναι, εντάξει, δεν σκολνάει αυτός. Εγώ τώρα. Έλα πάρ' τις έχεις με. Πέρασα πολλά ο Βάσον, αλλά να μην σας κουράσω. Ευτυχώς. Εγώ. Αλλά θα σας διηγηθώ πώς έφτασα μέχρι το νησί σας. Ωχ. Εγώ είμαι πάλι. Το βρέθηκα που λες, βρέθηκα με τους συντρόφους στη σκυλιά του Κύκλωπα. Αυτός που λέτε το έχει ντύπ χαμένο. Έτρωγε ανθρώπους. Λένε μάνα μου. Εγώ πάλι. Έπιασε δυο συντρόφους. Ξεχνάω συνέχεια. Έπιασε δυο συντρόφους μου. Τους έσπασε τα κόκαλα και τους έβαγε σουβλάκι. Ξετλήθηκα. Του έβγαλα το μάτι και έφυγα. Μετά κατέβηκα. Γελία. Υποκείμενο. Έβαγα τα καλύτερα μου χρόνια. Συχαμένη. Πατέρα σου μου λέει ότι θα μου δώσει λεφτά, αλλά εσύ ο πατέρα σου τίποτα. Λίγα για τον πατέρα μου. Ότι με έβαλε όλη τη μέρα να πλύνω πιάτα και τα σοβρακά σου και τα βγάλει και τι μεγόμενε. Το βρήκαμε. Λέμε τώρα για τον πατέρα σου, κάνουμε τον πατέρα σου εδώ. Ναι, ρε, ναι. Ξεκόλα μια ζωή. Κάτσε, περίμενα να φύγω από εκεί, ρε χαζί. Από εκεί, ρε χαζί. Αυτό ήθελα να. Ήθελε να γυρίσει. Ναι, δεν πάμε από εδώ. Πού πα?
Άσε με ρε κορίτσι μου. Να φύγω. Καλοκαιριάζει. Θα αρχίσουν τα... όχι, θέλω να πάω στην πατρίδα μου. Καλοκαιριάζει. Όχι, τα γουμανιτάρια. Θα αρχίσουν τα πανηγύρια. Όχι, θα πάθω κατάθλιψη. Ίσως έχω κάτι που μπορεί να σε βοηθήσει. Να, πάρε αυτό. Τι είναι αυτό? Το τηλέφωνο της μάνας σου. Χρειάζεσαι ψυχολογική στήριξη, γλυκιά μου. Ευχαριστώ. Πήγαινε από εκεί! Θα πέσω κάτω εγώ άμα πάω ακόμα εκεί! Ωπα ρε, μεγάλα πόδια! Πάμε ένα γρήγορο, γρήγορο! Τώρα είναι το γρήγορο! Αφήστε την καρδιά! Ναι, οι περισσότεροι βαρέθηκαν και σηκώθηκαν και έφυγαν. Κάμια εικοσαριά. Και ποιοι είναι οι επικρατέστεροι? Ο Αντίνος και Ευρύμαχος. Γιατί? Είναι νέοι, ωραίοι, έχουν σπουδές στο βασιλικό. Ξέρουμε και έχουν και διοικητικές ικανότητες. Εσύ να τα βλέπεις αυτά που πεις και μου σπούδασες Μάρκαρος νύχτας. Αντακομμένο. Αντακομμένο. Άσε πατέρα. Και καθόλου παρέα δεν με κάνουν. Όλους σκάζει και σκάζει μέλλον. Με κλέβανε και στην πυρίμπα. Άστο μια. Τους είπαμε, τηλέμαχε, είσαι μεγάλο παιδί πια. Πρέπει να κάνεις και παρέες έξω από το παλάτι. Ξοπαλατικές. Αλλά δεν θα μας χρησιμεύσουν όλοι αυτοί. Θα τους σκοτώσουν. Αλλά δεν θα μας χρησιμεύσουν όλοι αυτοί. Δεν θα μας χρησιμεύσουν άλλο. Θα τους σκοτώσουμε. Πόσο ρε πατέρα, σκιάζουμε. Μη φοβάσαι ρε, σύρε στο παλάτι και εγώ θα έρθω στο κατόπι. Μπες στη μεγάλη σάλα και σήκωσε όλα τα δόρατα. Γιατί πατέρα? Για να τα ξεσκονίσουμε. Τι ερώτηση είναι αυτή? Κράτα μόνο δύο σπαθιά και δυο ασπίδες. Για μας. Θα πω στην Αθηνά να ξαναμεταμορφώσει. Εσύ είσαι πουστάρα, γιατί με πιάνεις έτσι? Κάτω θα με πιάνεις. Γιατί σε έχω ερωτηθεί. Αθηνά, να με ξαναμεταμορφώσει σε ζητιάνο. Και όταν έρθει κατάλληλη στιγμή, θα σου κλείσω το μάτι έτσι. Πλάτη, όπου οι γνηστήρες κάθονταν δίπλα στον Οδυσσέα και ήταν γκλαμουράτη. Ολημερείς γλεντούσανε και ήταν ζαλισμένοι. Χωρίς να ξέρουν που πατούν και τι να περιμένει. Καλώς τον. Πώς και μας συνείδηκες? Ναι ρε, κυρώχητα πώς την επισκεφτείς. Δεν ακούγεσαι. Ναι ρε, καιρά έχεις να μας επισκεφτείς. Το ξέχασες, εδώ είναι το σπίτι μου. Πού είναι η μάνα? Απλό είναι τα χανά, νομίζω πως μας αποφεύγει. Μπα, ιδέα σου είναι. Απλά προετοιμάζεις ψυχολογικά για το γάμο. Ο γάμος μαζί της, τώρα που το λες, έχει γίνει πλέον ανούσιος. Θες πα. Πες το ξανά πιο δυνατά. Τώρα που το λες, ο γάμος μαζί της έχει γίνει λίγο ανούσιος. Θες πα. Άντε, βάλτε τα καλά σας και το βράδυ έχουμε γιορτή. Θα κάνετε έναν αγώνα το ξεβουλής και όποιος κερδίσει θα την παντρευτεί. Άρα να πω το καλύτερο μια βίδα. Μα δεν έχουμε τόξα, δεν παίζουμε καλύτερα μια βίδα. Αχ, μπερδεύτηκα. Άμα δεν χρησιμοποιείς και πολύ πολύ το μυαλό σου, αυτά παθαίνεις. Και με τη δουλειά που κάνεις, λογικό είναι να είσαι σαχλιάρας. Anyway, εγώ δεν ξέρω να παίζω ξερί, αλλά ξέρω να έχουν πασχέτζα. Αρχοντόπουλά μου, καλήστε τον υπέτη σας. Δώστε μου ένα κομμάτι cheesecake. Λίγο τσίτερ τσέρι να δροσιστώ. Τι λέει ρε βρωμιάρης? Ποιον είπες βρωμιάρη? Βασικά, stop. Έχουμε τέτοιο. Δεν είπα εγώ, ξέχασα μια σειρά, δεν την είπα. Ποιο? Πόσο μάλλον να την αγγίξουμε. Αλλά πότε το λέω, θα είναι αυτό. Παρακάτω, Μπιλ, παρακάτω. Έξω τη σκηνή. Τον είπες βρωμιάρη, ρε. Αυτό. Είσαι φίλα. Άντε. Κίντερ έκπληξη. Εδώ ρε παιχνίδι. What the hell. Go to hell, αχρή. Στην κόλαση θα σας στείλω που με μαγαρίσατε τη γυναίκα και το σπίτι μου.
Χρά! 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 Μωρή! Κι άλλη κάτω! Κι άλλη! Κι άλλη, επειδή ο γιος μου είπε ότι έχει παράπονα από σένα. Ότι είσαι πολύ μικρός μου είχε πει. Δεν κατάλαβα τώρα τι εννοεί. Αλλά πάρε! Πάρε! Είσαι πολύ μικρός μου λέει. Εντάξει, πολύ! Τόσο τσούτσα λες που δεν νιώθει τίποτα. Έτσι μου είπε μετά. Τι λες? Αυτό είναι τέρμα και δυο. Όλοι τώρα ένα, δείτε. Ωπα! Οπα! Ω! Εντάξει, ε! Έλα, κλείσα ρε! Πάμε στα κέλα! Κοιτάμε! Μάνα σου που γύρισε ο πατέρας! Εγώ είμαι, ε! Ψέλα! Φωνάεις, παιδί μου. Ούτε μαλλιά δεν πρόλαβα να φτιάξω. Jesus Christ, έχω και 10 χρόνια από τον πόλεμο. Στην Κέλυψε τι έκανες τότε, Σιχαρμένη? Τίποτα. Γνώρισα τον Μπάμπικι. Άσε, ένα παιδί πόπο κόλαση λέμε. Κι άκουσα όνομα Μπάμπης. Και κάτι μαλλιά ως εδώ πόπο σε τρίχα. Χριστέ μου, είχα από μέσα μου. Αυτός η αδίδυση. Πολύ. Εγώ είμαι Πινελόπη. Ποιος εγώ καλέ? Οδυσσέα σου. Γύρισα από τα ξένα. Καθάρισα τους ξένους. Τα έφτιαξα με τα χείλια. Σήμα καμπάνα. Σε πόλη, χωριά, θάλασσες και νησιά. Έχει σήμα καμπάνα. Όλοι γύρισαν, εκτός από εσένα. Ο Μενέλος, σέρνοντας την Ελένη από τα μαλλιά. Τι μαλλιά, παπα, καμένα από την Δεκαπάς. Ο Αγαμέμνονας, αλλά τι τα θες. Τον έσφαξε η γυναίκα του στο γόνατο, σαν τον Πέτρο. Εγώ είμαι πάλι. Πάνε αυτά τώρα... Ναι, τώρα που θα ξαναρχίσουμε... Πάνε τώρα, γλυκιά μου. Τώρα που είμαι εδώ θα ξαναρχίσουμε τη ζωή μας από την αρχή. Το είναι σίγουρο, αν πιστέψουμε στον βουδισμό. Αχ, χαίρομαι που είμαστε πάλι όλοι μαζί. Άντε πάμε να φάμε, το κοκορέτσι είναι έτοιμο. Ναι, γρήγορα όμως, γιατί σε λίγο αρχίζουν και τα μυστικά της ΕΔΕΜ. Είμαι πολύ χαρούμενος. Έτσι μου έρχεται να τραγουδήσω. Τώρα πιάσε κάτι σωστά. Μπράβο, παιδιά. Και ένα, δύο, τρία. Πάμε. Πίσω. Α, εδώ. Έλα, κατεβείτε το ίδιο. Μπροστά, μπροστά, όχι πίσω. Έτσι, κατεβούμε από εδώ πέρα μπροστά, να κουστάρουμε. Αυτό είναι το αγαπημένο μου σημείο. Ένα, δύο, τρία. Οπό, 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 οπό. Και από εκεί, και από εκεί. Γιο. Περιμένουμε. Δεν είτε. Νικό, ρίξε μια ζεμπέκια τώρα μόλις βρει το... Έλα, τώρα. Δεν ξέρω να χορεύει. Έλα, έλα. Έλα, ηλίας. Όμπα! Πότε έγινε άντρα. Εσύ βράζεις. Άντρας έγινε. Πάμε πάλι, σλίψει όλο. Να πεθάνει! Να πεθάνει ο χάρας! Πήραμε, πήρα από πάνω μου να κάτσε. Όπα! Έλα! Εδώ! Άντε, στήρξε. Έλα, έλα. Κάτσε να αρχίσουμε τα λαμπιά, έλα εδώ! Άντε! Όπα!
το βάζουμε.